What's up my boys, καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να έχετε όλοι μια υπέροχη μέρα. Και σήμερα θα σας μιλήσω για τους 4 τύπους μοτοσυκλετιστών. Νούμερο 1. Ο Κοντράκιας Ποδαράτος. Ο Κοντράκιας Ποδαράτος είναι ένας τύπος που συνήθως το φέρνει κάποιος φίλος του δικάβαλο στα σημεία μάζοξης, αλλά παίζει ένα πάρα πολύ βασικό ρόλο στην παρέα. Παίζει το ρόλο του σωτήρα. Θα σας εξηγήσω γιατί. Όταν η παρέα του κάθεται σε ένα σημείο, συνήθως με παπάκια, και μιλάνε για κόντρες, για διάφορα πράγματα, για το πόσο χιλιοστά είναι το κάθε μηχανάκι, το ότι του Αντώνη του βάρεσε μπιέλα και του Κώστα του κόλλησε το πιστόνι, τότε θα εμφανιστεί ένας άλλος από κάποια άλλη παρέα και θα πει: καλησπέρα παιδιά, έχω ένα GLX56, ανοίγετε? Συνήθως, στις περισσότερες περιπτώσεις, ένας θα πεταχτεί και θα πει ότι εγώ το στρώνω, ο άλλος θα πει εγώ δεν έχω βενζίνη, ο άλλος θα πει δεν έχω λάδια, μπορεί να μου κολλήσει, και πάρα πολλές τέτοιες δικαιολογίες ώστε να μην ανοίξουν. Η παρέα όμως, εφόσον έχει πει όλοι όχι, νιώθει τιμένη από τον τύπο που ήρθε. Τότε λοιπόν, φίλοι μου, πετάγεται ο Ποδαράτος. Ο Ποδαράτος, ο οποίος ανοίγει με όλους. Και το ρωτάει σαν να μην άκουσε πριν: τι μηχανάκι έχεις φίλε? Απαντάει αυτός: ένα GLX56. Του λέει: ανοίγεις με ένα GLX56? Λέει το παλικάρι: ναι, ανοίγω. Μισό λεπτό να πάρω τηλέφωνο. Ο Ποδαράτος όντως θα πάρει ένα φίλο του που έχει GLX56, αλλά λογικά εκείνη την ώρα θα κοιμάται, και θα του πει: έλα Κωστά, έλα ρε, θα του πει ο άλλος, έχει ένα παλικάρι εδώ ένα GLX56, ανοίγεις? Θα του πει ο Κώστας: καλά είσαι μαλάκας, με πήρες τέτοια ώρα για να ανοίξω? Και θα το κλείσει. Ο Ποδαράτος όμως δεν το βάζει κάτω, παιδιά. Δεν κλείνει το τηλέφωνο και συνεχίζει να κάνει πως μιλάει. Και θα πει τα εξής: σίγουρα ρε Κώστα, είσαι σίγουρος? Οκ, θα του το πω. Θα γυρίσει τότε στο παλικάρι που έχει έρθει στην παρέα να ζητήσει κόντρα και θα του πει: 300 ευρώ μαγκά. Τι 300 ευρώ, του πει ο άλλος? 300 ευρώ, ανοίγεις? Ρε μαγκά, παπάκι έχω, θα του πει. Τι 300 ευρώ? Τι, για ψίχουλα θα ανοίγουμε, θα του πει ο Ποδαράτος, χωρίς να έχει καν όχημα, μαγκές. Και τότε το παλικάρι θα φύγει από την παρέα και η παρέα αποητημένη θα νιώθει ότι νίκησε, μάγκες μου. Ο Ποδαράτος λοιπόν παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην παρέα των κοντράκιδων. Μέσα στην κατηγορία είναι και η παρέα του Ποδαράτου. Η παρέα του Ποδαράτου έχουν συνήθως Innova, Krypton X, αστράκια, GLX-άκια, μια φορά και στρογγυλοφάναρα, τα οποία είναι γεμάτα στο νίκελ όλα, πολύ προσεγμένα. Κάνουν την ίδια συζήτηση μεταξύ τους κάθε μέρα για το πόσο δυνατά είναι τα παπάκια τους, αλλά ποτέ δεν ανοίγουν μεταξύ τους. Συνήθως αυτούς τους βρίσκεις σε μεγάλα δημόσια πάρκινγκ ή σε μεγάλες ερημικές διασταυρώσεις. Κλείνουμε με την κατηγορία νούμερο 1. Κατηγορία νούμερο 2. Κατηγορία νούμερο 2 είναι ο Στριτάκιας Κοντράκιας. Ο Στριτάκιας Κοντράκιας, φίλοι μου, έχει συνήθως GSXR μπλε άσπρο ή μαύρο μακριψάλιδο, χαμηλωμένο κροκόδιλο πάτωμα, φοράει Air Max παπουτσάκι, φορμούλα Nike, Eastpak banana τσαντάκι και μπουφάν μηχανής. Έχει αεροδυναμικό κούρεμα, κουρεμένο με σπαθί, ώστε να μπορεί να πάρει όσα πιο πολλά άλογα μπορεί για την ώρα της κόντρας. Αυτή η κατηγορία, παιδιά, όντως κάνει κόντρα. Αλλά ας πούμε ότι έχουμε το μπλε και το μαύρο μηχανάκι. Εάν το μπλε νικήσει, θα γυρίσουν πίσω στο σημείο μάζοξης και θα πει το μαύρο: μαγκά, δεν μου πήγε η Δευτέρα. Θα ξαναπάνε κόντρα, θα ξανανικήσει το μπλε, θα ξαναγυρίσει στο σημείο μάζοξης και θα του πει: μαγκά, μου βάρεσε κόφτη η Τρίτη. Ο μπλε θα του πει: ξαναπάμε. Εάν ξαναπάνε και ξανανικήσει ο μπλε, θα του πει ο μαύρος: μαγκά, έχουν κλάσει πολλαπλασιαστές μου. Εάν όμως έστω και μία φορά, εφόσον έχει χάσει 3-4 φορές το μαύρο μηχανάκι, εάν έστω και μία φορά νικήσει, δεν θα γυρίσει στο σημείο μάζοξης. Θα εξαφανιστεί και θα νιώθει κερδισμένος από την κόντρα, στην οποία είχε χάσει 4-1. Ο δε μπλε θα γυρίσει στην παρέα πίσω και θα έχει ξεχάσει ότι τον κέρδισε 4 φορές και θα του έχει μείνει στο μυαλό μόνο αυτή η μία που έχασε. Τώρα πάμε στην κατηγορία νούμερο 3. Η κατηγορία νούμερο 3 είναι ο Καφετεριάκιας. Ο Καφετεριάκιας συνήθως έχει μια πολύ ακριβή και ωραία μηχανή, συνήθως Super Sport Street,
Φοράει αθλητικό παπουτσάκι, τζιν παντελόνι, δερμάτινο μπουφάν μηχανής με όσο το δυνατόν πιο πολλά κόκαλα γίνεται ώστε να φαίνεται τούμπανος, ποτέ κράνος, γυαλί ηλίου. Και όταν σκάει στην καφετέρια, προσπαθεί να κλείσει όσα πιο πολλά μηχανάκια γίνεται με τη μηχανή του, ώστε να το φωνάζουν όλη την ώρα έξω να το κουνάει για να δείχνει ότι η μηχανή είναι δική του. Μέσα στην καφετέρια δεν βγάζει ποτέ το μπουφάν της μηχανής, απλά το ξεκουμπώνει λίγο. Δεν της κάνει ποτέ τη χρήση που πρέπει, την έχει μόνο για Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή από το σπίτι του έως την καφετέρια και ξανά το ίδιο. Τη δίνει μια φορά τη βδομάδα σε ένα φίλο του ώστε να την ξεμπουκώσει, γιατί ο ίδιος δεν μπορεί. Και θα με ρωτήσετε αν αυτοί οι τύποι γαμάνε. Παιδιά, αυτοί οι τύποι γαμάνε. Γαμάνε όντως. Γαμάνε τις φώκες. Και γιατί τις λέω φώκες? Δεν τις λέω φώκες επειδή μοιάζουν. Τις λέω φώκες επειδή έχουν τις ίδιες αντοχές. Αυτές οι γυναίκες είναι οι μόνες που μπορούν να αντέξουν με σορτσάκι και μπουστάκι στους -15 πάνω σε μηχανή. Κλείνουμε λοιπόν και με το καφετεριάκια. Και φτάνουμε στην κατηγορία του σκουτεράκια. Ο σκουτεράκιας, φίλοι μου, αν τυχαίνει να έχει άσπρο Beverly, η σέλα του είναι Burberry. Φοράει τσαντάκι ώμου, ξέρετε, σαν αυτά που βάζουμε το λάπτοπ, αλλά σε μικρή έκδοση. Ανάποδο καπέλο Ralph Lauren, ρολόι τείχου στο χέρι. Εάν φοράει παπούτσι, οδηγάει σταυροπόδι. Εάν φοράει σαγιονάρα, κολλάει τα πόδια του τέρμα μπροστά και τα ανοίγει έτσι. Γυαλί ηλίου Ray-Ban. Και συνήθως το χέρι του στον γκάζι είναι όλη την ώρα έτσι. Και πηγαίνουν χωρίς να κοιτάνε ευθεία ακριβώς μπροστά, το κεφάλι τους κοιτάει λοξός ευθεία. Δηλαδή το κεφάλι του είναι δεξιά, αλλά τα μάτια του κοιτάνε μπροστά. Σίγουρα θα τους έχετε πετύχει. Ζουν ανάμεσά μας, παιδιά, το ξέρετε κι εσείς. Αυτοί ήταν λοιπόν οι 4 τύποι μοτοσυκλετιστών που ζουν ανάμεσά μας. Εάν έχετε κάποια κατηγορία που εγώ δεν ξέρω, να μου την πείτε από κάτω στα comment. Οχ, ναι ρε, αυτός με τις Harley ξέχασα. Δεν πειράζει, την επόμενη φορά. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, παιδιά, πατήστε μου ένα like, κάντε ένα comment από κάτω να τα λέμε. Και αν θέλετε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για το πότε ανεβάζω ακριβώς βίντεο, πατήστε το κουμπάκι με το subscribe. Ελπίζω να περάσατε όμορφα μαζί μας, στη βόλτα μας. Αυτά από μένα, γεια σας.